Γεια σας! Σήμερα θα κάνω ένα βιντεάκι για να σας δείξω κάποια αγαπημένα μου προϊόντα περιποίησης και ομορφιάς. Το πρώτο μου αγαπημένο λοιπόν είναι αυτός εδώ, ο αφρός που τον χρησιμοποιώ για το καθημερινό μου ντεμακιγιάζ και είναι ιδανικός για λιπαρά και ευαίσθητα δέρματα όπως είναι το δικό μου. Δεύτερο αγαπημένο προϊόν και αυτό προσώπου είναι από Freshiter η αντιλιακή κρέμα με χρώμα με 30 δείκτη προστασίας, την οποία τη χρησιμοποιώ καθημερινά ως βάση για το μακιγιάζ μου και με έχει βοηθήσει σε θέμα λιπαρότητας, καθώς δεν επιβαρύνει το πρόσωπό μου με κάποιο πιο βαρύ make-up. Πάμε σε αγαπημένη οδοντόκρεμα από Freshiter, οδοντόκρεμα λεύκανσης, που το ιδιαίτερο είναι η συσκευασία της, καθώς για να βγει το προϊόν χρειάζεται να πατήσουμε με το δάχτυλό μας εδώ πάνω και να βγει το προϊόν στην οδοντόβουρτσά μας. Πάρα πολύ ωραία ιδέα αυτή και γι' αυτό είναι και στα αγαπημένα μου. Συνεχίζω με αγαπημένο προϊόν για τα μαλλιά που είναι από Lorven και είναι αυτό εδώ το γαλάκτωμα που είναι κατά του φριζαρίσματος. Freeze free όπως βλέπετε, για όποιες έχουν σπαστά μαλλιά και δεν μπορούν άλλο τις φύτρες. Μετά το λούσιμο σε νοπά μαλλιά βάζω λίγο από αυτό το γαλάκτωμα και τα μαλλιά μου είναι πλέον λία. Τελευταίο προϊόν αγαπημένο που θέλω να σας δείξω είναι το κραγιόν που φοράω, το οποίο είναι από Maybelline και είναι το 120 από τη σειρά Super Stay Matte και το οποίο κρατάει χωρίς υπερβολές πάνω από 12 ώρες και δεν βγαίνει χωρίς διφασικό ντεμακιγιάζ. Αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Πείτε μου κάτω στα σχόλια ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο. Σας φιλώ γλυκά.